Γεια σας αγαπητοί φίλοι του Γκαζέτα, τελευταία εκπομπή και για το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Μοτοσικλέτας MotoGP του 2019. Μαζί μας ο συνάδελφος και εκλεκτός φίλος Δημήτρης Διατσίδης, που κάνει και τις αναμεταδόσεις των αγώνων στην Κοσμοτέ TV. Όπως επίσης και ο συνάδελφος Γιώργος Βαρίνος, που κάνει τις ψηφιακές, τις ιντερνετικές μεταδόσεις του MotoGP στον Γκαζέτα. Δύο δηλαδή καθήλυνα αρμόδιοι. Ναι, πιο έτσι. Πολύ ο Γιώργος που αγωνίζεται κιόλας σε αγώνες εντούρο τώρα τελευταία, γιατί ναι. Και ο Βαλεντίνο Ρώση τελευταίο, βετεράνο, ναι. Και ο Βαλεντίνο Ρώση που πάει να γίνει βετεράνος, ναι, θα το, γίνει. Το τελευταίο σπάσιμο που είχε το είπαν σε εντούρο το έπαθε, ναι. Έξω από το σπίτι. Δεν θα τρέξεις, ναι. Εσύ μαζί μας τον εντούρο βετεράνο. Πρώτον δεν είμαι βετεράνος. Δεύτερον, το εντούρο στα χώματα. Παιδιά, λοιπόν, είχαμε για μια ακόμη φορά κυριαρχία Μάρκεθ. Ναι. Με Honda. Τόσο άνετα, έτσι, που... Άνετα που έχασε το ενδιαφέρον το πρωτάθλημα από ένα σημείο και μετά. Είχαμε ψηλό καταποντισμό του Ρώση. Ναι, έτσι, ως έβδομος. Βινιάλες πήγε πολύ καλύτερα που ήταν στην ίδια ομάδα. Αρκετά καλύτερα. Έτσι, εν πάση περιπτώσει, το ερώτημα είναι, θα αλλάξει ποτέ αυτή η ιστορία? Εάν ο Μάρκεθ δοκίμαζε όπως έχουν δοκιμάσει στο παρελθόν και ο Χόρχε Λορένθο που το έκανε φέτος, αλλά είχε μια ατυχία και εγκατέλειψε, αλλά και ο Ρώση που έκανε την μεγάλη αλλαγή τότε φεύγοντας από την κυρίαρχη Honda, γιατί ο συνδυασμός δεν είναι, δεν κερδίζει. Ο Μάρκ Μάρκεθ, ξέρεις, δεν ανεβαίνει σε ένα ποδήλατο και κερδίζει, ανεβαίνει σε μια μοτοσυκλέτα. Αυτή η μοτοσυκλέτα λέγεται Honda. Αυτή η Honda είχε την τύχη ο Μάρκεθ να στηθεί και από τα προηγούμενα χρόνια γύρω από αυτόν, διότι ο προηγούμενος παγκόσμιος πρωταθλητής με Honda ήταν ο Casey Stoner, ο οποίος έστησε τη μοτοσυκλέτα στα μέτρα του, και η τύχη του Μάρκεθ είναι ότι ο ίδιος ήταν συνεχιστής του στυλ οδήγησης του Στόνερ. Ναι, αλλά βλέπουμε ότι η μοτοσυκλέτα είναι πολύ δύσκολη και οποιοδήποτε άλλος τρέχει με αυτήν είναι πολύ δύσκολο να κάνει αποτελέσματα. Έκανε μία φορά φέτος ο Κράτσλο. Ο Κράτσλο. Και τι, ναι, ναι, τι, κοίταξε. Συγγνώμη, δεν ολοκλήρωσε. Εσύ θέλεις να πεις ότι αν αλλάξει ομάδα, αυτό εννοείς? Ναι, αν αλλάξει. Δηλαδή, πώς λέμε στα γήπεδα, μια βροχή σας σώζει. Όχι, έτσι όχι, πάει η ιστορία. Όχι, δεν πάει έτσι. Οι άλλοι τι κάνουν, δηλαδή, δεν μπορούν να βελτιωθούν? Όχι, πάει ότι. Ναι, από τη μία μεριά πρέπει να βελτιωθούν οι άλλοι. Από την άλλη, ένας οδηγός που, ας πούμε και στη Φόρμουλα 1, που στείνεται το μονοθέσιο μόνο πάνω του, που έχει όλη την τέτοια της ομάδας, που δεν έχει αντίπαλο μέσα στην ομάδα, γιατί του χρόνου θα αγωνίζεται με τον αδερφό του, στον οποίο θα μαθαίνει. Οικογενειακές υποθέσεις, ναι, δεν θα έχει, δεν θα έχει αντίπαλο. Ένας οδηγός, λοιπόν, το challenge που αντιμετωπίζει, η πρόκληση που αντιμετωπίζει, είναι για να μείνει στην ιστορία, όπως η μεγάλη των οποίων τις στατιστικές σπάει συνεχώς. Όλοι αυτοί οι μεγάλοι οδηγοί, των οποίων οι στατιστικές πάει, έκαναν καριέρα και κέρδισαν πρωτάθλημα με τουλάχιστον δύο μοτοσυκλέτες. Που δεν το έχει κάνει ο ίδιος. Ακόμη και ο μεγάλος Αγκοστίνη. Πιτσιρικάς είναι όμως. Έχει χρόνια μπροστά. Με την κυριαρχία της MV Αγκούστα, πήγε στη Γιαμάχα και κέρδισε παγκόσμιο πρωτάθλημα και με τη Γιαμάχα. Ο Μάρκ Μάρκεθ, για να έχει τον αδερφό του στην ομάδα, χωρίς να έχει γίνει καμία επίσημη ανακοίνωση γι' αυτό, έχει προσυμφωνήσει ότι θα υπογράψει συμβόλαιο άλλων δύο χρόνων, το 21 και το 22, με την Honda. Αυτή είναι η συμφωνία, αυτά είναι τα παρασκήνια πίσω από τις κάμερες, πίσω από τα επίσημα site, που δεν μπορεί κανείς να τα ξέρει αν δεν είναι εκεί, για να μπορεί να αφουγκραστεί και το paddock του MotoGP. Από εκεί και πέρα, λοιπόν, οι άλλοι προσπαθούν να βελτιωθούν. Τι θα γίνει, προσπαθούν, δηλαδή, η Ντουκάτι έχει πολύ γρήγορες μοτοσυκλέτες, πάλι δεν τα καταφέρνει. Μου θυμίζει λίγο τη Φεράρι που λέει στις ευθείες είναι πάρα πολύ γρήγορη και από εκεί και μετά ψιλοπατώνει. Ναι. Ο Μάρκ Μάρκεθ είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Είναι κάτι σαν τους Harlem Globetrotters. Είναι ζογκλέρ. Την προηγούμενη χρονιά πάρα πολλές φορές, αυτή τη χρονιά λιγότερες φορές, πέφτει και δεν πέφτει. Αυτό δεν γίνεται. Mm. Και όμως το έχει κάνει τόσες πολλές φορές που πλέον γίνεται. Πρόσφατα η Μισλέν ανέβασε στο Twitter μια φωτογραφία του Μάρκ Μάρκεθ που είναι αυτό που λέει ο Γιώργος, που πέφτει. Τα ζογκλέρει κάτω. Δηλαδή, έχει η μπροστινή του ρόδα, για όσους οδηγούν μοτοσυκλέτα, έχει φύγει. Είναι έτσι. Και έχει φύγει σε μια στροφή. Με 70,8 μοίρες κλίση. Και το έσωσε.
Δηλαδή έβαλε το πόδι αυτό του, δεν γίνεται. Το πόδι του κάτω. Εδώ όμως, συγγνώμη, αλλά εδώ αντιφάσκει με το προηγούμενο. Ότι δηλαδή είχε τη μοτοσυκλέτα στημένη πάνω σε αυτόν κλπ. Και τώρα λέμε ότι ο άνθρωπος απλά δεν παίζεται. Να το πούμε σε απλά ελληνικά. Δηλαδή είναι και τα δύο λοιπόν. Έτσι μπράβο. Ωραία, έτσι, να μπράβο. Εξηγήσουμε κάτι άλλο. Πάμε σε ένα και άλλο συνδυασμό θα υπάρξει. Βλέπουμε φως. Κάτι άλλο αυτό που είπες πριν και εσύ και ο Γιώργος, ότι ο Κράτσλου ας πούμε κέρδισε ένα βάθρο όλη τη χρονιά, η άλλη Χόντα. Ο Λορένθο δεν τα κατάφερε, τραυματίστηκε, έφυγε και ο Νακαγκάμι αντίστοιχα είχε παλιότερη μοτοσυκλήτα, δεν μπορούσε να κάνει. Ο Κράτσλου λοιπόν ζήτησε, γιατί είναι και ο επίσημος νούμερο ένα δοκιμαστής της Χόντα, ήταν μπροστά και από τον Λορένθο στο κομμάτι των δοκιμών μέσα στη χρονιά, παρά ότι αγωνίζεται με δορυφορική ομάδα, δεν έχει σημασία, τα συμβόλαια είναι του HRC. Του Honda Racing Corporation, που όπως λέγεται το αγωνιστικό τμήμα. Το ζήτησε ο Κράτσλου μετά τις πρόσφατες δοκιμές που έγιναν δύο, στην Βαλένθια και στη Χερέφ, εν όψη του 2020, ζήτησε από τη Honda μια πιο εύκολη μοτοσυκλέτα. Και η απάντηση του Μάρκεθ ήταν, δεν θέλω, συλλαμβάνουμε τώρα ότι ζητάει από την ομάδα ο άλλος και ο άλλος λέει δεν θέλω μια πιο εύκολη μοτοσυκλέτα, μια πιο γρήγορη. Θέλω μια πιο γρήγορη μοτοσυκλέτα, δεν με ενδιαφέρει αν είναι δύσκολη, εγώ θα την οδηγήσω. Δηλαδή δεν με ενδιαφέρει εντωμεταξύ η Honda. Και μιλάμε τώρα ότι τα λέει αυτά για το δοκιμαστή, ο οποίος ξέρει και αυτός καντάρια, έτσι. Ναι, καντάρια οδείς, έτσι. έτσι και του λέει, σαν του λέει ότι είναι και αρχάριος, έτσι. Ναι, όχι, δηλαδή εντάξει φίλε ότι, okay, αλλά... Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα με καμία δυσκολία. Είναι αλλιώς. Η ανάγνωση αυτού είναι αλλιώς. Στη Honda λέει, εγώ είμαι ο κυρίαρχος, εγώ σου δίνω. Σωστά, είναι διπλή ανάγνωση. Θα γίνει ό,τι θέλω εγώ. Και αν θέλετε να συνεχίσετε να παίρνετε νίκες, και νίκες, θα κάνετε αυτό που θέλω εγώ. Δεν θα κάνετε μια πιο εύκολη μοτοσυκλέτα, θα κάνετε μια πιο γρήγορη. Πόσο δύσκολη και να είναι. Αυτό είναι το ένα πράγμα. Το δεύτερο είναι ότι η Ducati έχει... Γιατί λέμε κάνουμε ανασκόπηση, να πούμε για όλους. Η Ducati έχει μια καταπληκτική μοτοσυκλέτα, ένα διαστημόπλιο, με πολλά συστήματα τα οποία συνεχώς αντιγράφουν όλοι οι άλλοι, δηλαδή στην αρχή της χρονιάς τις κάνανε ενστάσεις, δεν πέρασαν οι ενστάσεις για τα διάφορα αεροδυναμικά, για τα αυτό. Αρχίζουν όλοι να αντιγράφουν. Η Ducati όμως, διώχνοντας πέρυσι το Λορένθο, ο Ντοβιτσιόζο είναι πάρα πολύ καλός, είναι... Ο δεύτερος στο πρωτάθλημα τα τρία τελευταία χρόνια, όταν είσαι δεύτερος τρία τελευταία χρόνια και όταν έχεις πάρει τις περισσότερες νίκες εκτός του Μάρκεθ, λέει, βγάλουμε το Μάρκεθ έξω τώρα. Πάμε σε όλους τους υπόλοιπους. Ο Ντοβιτσιόζο είναι ο καλύτερος. Best of the rest. Αλλά δεν φτάνει. Fantastic Four ήταν παλιά ο Βαλεντίνο Ρώση, ο Μάρκ Μάρκεθ, ο Ντάνι Πεδρόσα και ο Χόρχε Λορένθο. Ο Ντοβιτσιόζο ποτέ δεν μπήκε σε αυτή την τετράδα τη φοβερή. Πέρυσι εγκατέλειψε ο Ντάνι Πεδρόσα, φέτος εγκατέλειψε ο Χόρχε Λορένθο, ο Βαλεντίνο Ρώση είχε προβλήματα φοβερά με τη Γιαμάχα. Κατυχίες, Ντουκάτι... έπαιξε τρεις φορές. Ναι, η Ντουκάτι δεν έχει λοιπόν το επίπεδο του οδηγού που θα μπορούσε να διεκδικήσει νίκη από τον Μάρκετ. Ποιος θα μπορούσε να διεκδικήσει, ποιος έρθει. Εντάξει, αυτός αποχώρησε. Λέμε αυτός, αποχώρησε, το Κουαρταραρό, ας πούμε, αυτή τη στιγμή άλλο, που τον βλέπουμε και κάνει ωραία πράγματα υπάρχει φέτος. Υπάρχει ένα άλλο μυστικό πριν πάμε στον Κουαρταραρό. Ότι ο Χόρχε Λορένθο τώρα κάνει όλο αυτό το διάστημα, είναι στο Μπαλί και κάθε μέρα βάζει φωτογραφίες και από διαφορετικό resort. Πηγαίνει σε όλα, να τα δει όλα. Ποιο είναι το καλύτερο να κάνει. Θα τον έχουμε για να το ρωτήσουμε όταν θα πάμε στον Παλί με τον Γιώργο του Βαρίνου να μας πει πού να πάμε, σε ποιο είναι το ωραία. Καλύτερο. Στον Παλί της Κρήτης θα πάτε με τον Γιώργο Βαρίνου. Ναι, ναι. Εντάξει, το ίδιο είναι. Ναι. Λοιπόν, ο Λορένθο, εάν μετά από ένα-δύο μήνες που θα τελειώσουν οι διακοπές, θα γυρίσει στην Ευρώπη, θα γυρίσει καλύτερα. Και θα νιώσει καλύτερα και θα. Θα πει τώρα τι κάνω εδώ, οι άλλοι τρέχουν, εγώ είμαι στο Λουγκάνο και κάνω ποδήλατο. Πόσο χρονών είναι? 31. Στην καλύτερη ηλικία. Ναι. Σε σχέση με το Ρώση είναι τζόβενο. Εάν αποφασίσει ότι θα γυρίσει. Θα γυρίσει μετά την Ντουκάτι. Η Ντουκάτι έχει τις πόρτες ανοιχτές για το 21, διάπλατα για τον Χόρχε Λορένθο.
Η Ducati τώρα πήρε το Ζαρκό, τον οποίο η Honda τον πήρε στη Honda για να πιέσει τον Λορένθο. Δεν έπιασε αυτή η πίεση και αντί να τον προμοτάρει όπως του είχαν υποσχεθεί στην εργοστασιακή ομάδα, τον διώξαν γιατί πήγε ο αδερφός Μάρκεθ. Πήγε στην Αβίντια τώρα. Και πήγε στην Ducati. Και αυτός η Ducati ψάχνεται να βρει ένα δίδυμο οδηγών, τουλάχιστον ένα. Και του υποσχέθηκε η Ducati ότι εάν θα κάνει μια φοβερή χρονιά, επειδή βλέπουν ότι... Στο Ζαρκό μιλάμε τώρα. Ναι, στο Ζαρκό. Και το είπε, αυτός το έκανε στη δήλωση και είπε ότι ο στόχος μου είναι με το 21 να είμαι στην εργοστασιακή ομάδα. Ναι. Άρα είναι, ο στόχος μου είναι ή ο Ντοβιτσιόζο ή ο Πετρούτσι. Ο Πετρούτσι θα δούμε. Για Κουαρταραρό ποια είναι η άποψή σου? Ο Κουαρταραρό είναι ένα απίστευτο ταλέντο. Είναι μόλις 20 χρόνων. Δεν μπορούμε να τον κρίνουμε μόνο από την επίδοση στη Γιαμάχα, γιατί η Γιαμάχα αυτή τη στιγμή είναι η πιο εύκολη μοτοσυκλέτα, έχοντας θυσιάσει την τελική ταχύτητα, η οποία όμως μετράει στους αγώνες για να δώσει νίκες. Αυτό είναι το μυστικό, γιατί δεν παίρνει νίκες η Γιαμάχα. Και το εξήγησε πολύ απλά ο Βαλεντίνο Ρώση. Δεν τα λέω ούτε εγώ, ούτε ο Βαρίνος, ούτε ο Πιτσίνης. Είπε ο Βαλεντίνο Ρώση, όταν υπολοιπόμαστε 10 με 12 χιλιόμετρα στην ευθεία, σε τελική ταχύτητα, εμείς αυτό σημαίνει ότι είναι 1 με 2 δέκατα σε κάθε μεγάλη ευθεία της πίστας. Για να ανακάμψουμε αυτά τα δύο, να καλύψουμε τη διαφορά των δύο δεκάτων, χρησιμοποιούμε την ταχύτητα της Yamaha που είναι δεδομένη στις στροφές, είναι καλύτερη και από την Ducati και από τη Honda. Αλλά θέλουμε τα ελαστικά μας. Αλλά για να χρησιμοποιήσουμε λοιπόν την άκρη του ελαστικού στη στροφή για να καλύψουμε τα δύο δέκατα, φέρουμε το λάστιχο. Και πάμε στους τρεις τελευταίους γύρους. Ο άλλος δεν έχουμε εμείς λάστιχο, ο άλλος μας περνάει στην ευθεία πάλι, μας κάνει αυτά τα δύο δέκατα. Και δεν μπορούμε να τον περάσουμε. Μετά δεν έχουμε. Ναι. Δεν μπορούμε να τον περάσουμε στις τελευταίες στροφές όταν. Εκεί πιστεύεις ότι οφείλεται η φετινή πτώση, ας πούμε, του Ρώση? Του Ρώση οφείλεται κατά ένα μεγάλο μέρος σε αυτό, διότι και το άλλο μεγάλο μέρος είναι η αποτυχία της ομάδας του να καταλάβει όλα αυτά τα πράγματα, πώς θα μπορούσε να τα ξεπεράσει στην διάρκεια του αγώνα. Κάτι στο οποίο ήταν ο καλύτερος μέχρι τη μέση της χρονιάς, και μέχρι τη μέση της χρονιάς ήταν η πρώτη Γιαμάχα με διαφορά και τρίτος στο πρωτάθλημα, και τελικά στο δεύτερο μισό της χρονιάς ανέβηκε ο Maverick Vinales. Έχω την αίσθηση ότι οι τρεις πτώσεις που πήρε 0 βαθμούς που τις σπάσανε και λέει εντάξει. Ναι, δεν είναι θέμα σπασίματος, είναι θέμα επιλογών. Όταν έγιναν οι τρεις πτώσεις, επέλεξε με την ομάδα του να αφήσει τη φετινή χρονιά και να αρχίσει να δοκιμάζει τα πράγματα του 20. Ναι. Δοκιμάζοντας τα πράγματα του 20 χαθήκαν, μερικά από αυτά τα χρησιμοποίησε μέχρι τελευταία στιγμή και στον τελευταίο αγώνα τα πέριψε όλα και ξαναγύρισε στη λογική του Βινιάλες, ο οποίος έπαιρνε καλά αποτελέσματα κάνοντας τι? Χρησιμοποιώντας τα ίδια πράγματα που είχαν στο πρώτο μισό της χρονιάς, τα οποία τα χρησιμοποιούσε σωστά ο Ρώση και δεν μπορούσε να τα χρησιμοποιήσει σωστά ο Βινιάλες. Η ομάδα του δέθηκε, ο αρχιμηχανικός του κατάλαβε τι πρέπει να γίνει, απέρριψε ο Βινιάλες όλες τις δοκιμές των καινούριων πραγμάτων και έμεινε συγκεντρωμένος στο να πάρει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Και αυτό ήταν και μία νίκη. Διότι αν η Γιαμάχα είναι μπροστά, όπως παλιότερα έκανε ο Χόρχε Λορένθο στη Γιαμάχα, και έφευγε μπροστά και δεν την κόβει κανείς, μπορεί να βγάλει το χρόνο της νίκης. Όταν όμως είναι κάποιος άλλος μπροστά. Να κάνει μάχη με κάποιον, θέλει τα λάστιχα τρομερά. Ναι, δεν γίνεται, γιατί στο πρώτο φρενάρισμα θα τον φρενάρει ο άλλος πιο πολύ, θα κόψει την ταχύτητα της Γιαμάχα μέσα στη στροφή. Στην έξοδο και η Ducati και η Honda είναι καλύτερες, επομένως η Yamaha δεν θα μπορέσει να χρησιμοποιήσει τη ροή που έχει. Άρα, πότε θα έχουμε μία εικόνα? Καταρχάς να πάμε λίγο στο χρονοδιάγραμμα της επόμενης σεζόν, δοκιμαστικά σεζόν. Αρχές Φεβρουαρίου και τέλη Φεβρουαρίου, δύο μόνο δοκιμές. Θα έχουμε κάποια εικόνα τότε από αυτά ή... Ιδίως στο πρώτο δοκιμαστικό, στη ΣΕΠΑΝΚ, θα έχουμε μια καλή εικόνα. Ο Ρώση ζήτησε μεγαλύτερη τελική. Όλοι ζήτησαν μεγαλύτερη τελική, αλλά η Yamaha είπε ότι μην περιμένετε κάτι επαναστατικό σε σχέση με τον κινητήρα που είχατε τώρα στην Ελλάδα. Να ξαναπούμε στον Πέτρο, που δεν το θυμάται, ότι μόλις κλειδώσουν τους κινητήρες, δεν μπορούν να τους αλλάξουν στη χρονιά. Ποιος ποτέ δεν το θυμάμαι. Ναι. Τι πάει να πει, τώρα, σιγά. Αυτό το γύραζε να έρθει μόνο, αυτό πάει, είναι κάτι δεν το κατάλαβα. Που από την προηγούμενη χρονιά το έχει πάθει σε εισαγωγικά και η Suzuki, η οποία πήγε καταπληκτικά και έχει, ενώ με ίδια αρχιτεκτονική κινητήρα με Rins, και με τη Yamaha, ναι.
με Rins, ο οποίος όμως υπέφερε από πτώσεις. Κατά τα άλλα, όσες φορές είναι μέσα στον αγώνα, παλεύει για το βάθρο. Φταίει και το στυλ του όμως. Και πήρε και πήρε δύο νίκες στο Τέξας και στο Silverstone. Καλά αποτελέσματα για τη Σουζούκη. Πολύ καλά. Και δείχνει ότι η Σουζούκη βρήκε τον τρόπο που, αυτό που δεν βρίσκει η Yamaha, γιατί η Σουζούκη πολύ 5 χιλιόμετρα σε τελική. Είναι άλλο 5. Είναι πιο κοντά, πολύ πιο κοντά. Και άλλο 10-12. Είναι πολύ πιο κοντά. Άρα, η Σουζούκη... Άρα τι να περιμένουμε για τον χρόνο. Να περιμένουμε μία... Η οποία αγωνιστική σεζόν ξεκινάει... Ξεκινάει στις 8 Μαρτίου στο Κατάρ. Ναι. Να περιμένουμε μία τρομακτική μάχη. Ναι. Γιατί ο Κουαρταραρό θα έχει, που είναι το μεγάλο ταλέντο, θα έχει εργοστασιακή μοτοσυκλέτα. Και όχι B-spec που είχε. Και όχι B-spec που είχε φέτος. Ο Μορμπιντέλη είναι ανεβασμένος και είναι πιτσιρικάς. Ο Βινιάλες είναι σίγουρα ανεβασμένος, το απέδειξε σε όλο το δεύτερο μισό της χρονιάς. Προσαρμόστηκε κιόλας, ναι. Με δύο νίκες φέτος και ο Ρώση άλλαξε αρχιμηχανικό και έχει κίνητρο. Θέλει να αποδείξει. Θέλει να αποδείξει ότι μπορεί. Η Σουζούκη είναι ανεβασμένη και είναι ανεβασμένος στις πρώτες δοκιμές και ο Ζωάν Μίρ που είναι ο πιτσιρικάς της. Η Ντουκάτι έχει έναν Μίλερ στην δεύτερη ομάδα, στην δορυφορική με εργοστασιακή μοτοσυκλέτα που είναι πολύ δυνατός. Και τον Ζαρκό. Και τον Βιτσιόζο κάποια στιγμή. Με φετινή μοτοσυκλέτα. Και τους δύο καλούς. Και τους δύο, ο Πετρούτσι. Ο Ζαρκό θα τρέξει με τη 19. Με του 19, ναι. Okay. Και ο Μάρκεθ είναι ο Μάρκεθ. Και ο Μάρκεθ είναι ο Μάρκεθ. Ναι. Η Χόντα έχει δυστυχώς μόνο έναν. Τώρα είναι Μάρκεθ και Μάρκεθ. Ναι, εντάξει, ο Μάρκεθ ο καλός. Λέμε ο πιο μεγάλος. Στην ιστορία. Όχι, δύο αδέλφια να είναι σε εργοστασιακή ομάδα okay. μαζί, όχι. Δηλαδή και η Εσπαργκαρό δεν ήταν ποτέ στην ίδια ομάδα. Αν θα ήθελες να διακινδυνεύσεις κάποια πρόγνωση για του χρόνου. Οι προγνώσεις. Το μεγάλο φαβορί είναι πάλι ο Μάρκ Μάρκεθ. Ναι. Αλλά βλέπεις ότι θα έχει μεγάλο ανταγωνισμό. Θα έχει μεγάλο ανταγωνισμό. Μακάρι. Και δεν μπορεί κανείς να δει από την πλευρά της ψυχολογίας που παίζει πολύ μεγάλο ρόλο σε αυτούς τους οδηγούς, πώς θα αντιδράσει ο Μάρκεθ όταν θα αρχίσει να έχει πίεση. Γιατί φέτος. Σωστά. Φέτος είχε μεν πίεση, αλλά από διαφορετικούς οδηγούς που στη βαθμολογία του άφηναν ένα μεγάλο περιθώριο να το διαχειριστεί. Και μπορούσε να μην ρισκάρει κιόλας σε πολλούς αγώνες, άσχετα αν από τη φύση του αυτός του αρέσει να ρισκάρει. Έτσι. Ναι. Δεύτερον, ένα μεγάλο σημαντικό πράγμα είναι ότι συνολικά οι πτώσεις μειώθηκαν κατά πολύ σε όλες τις κατηγορίες και ειδικά στην κατηγορία του MotoGP μειώθηκαν περίπου κατά το 1/3 σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά. Αυτό σημαίνει ότι οι οδηγοί και οι ομάδες μάθαν καλύτερα τα λάστιχα της Michelin, τα οποία όμως του χρόνου θα έχουν ένα διαφορετικό σκελετό που μπορεί να αλλάξει κάποιες ισορροπίες αυτό. Η Yamaha περιμένει και από εκεί μια βοήθεια. Όχι, η Michelin δεν κάνει το λάστιχο έχοντας υπόψη της να βοηθήσει τη Yamaha. Απλά τα τεστ που ήδη έχουν γίνει με τα λάστιχα του 20 έχουν δείξει ότι ταιριάζουν λίγο περισσότερο στη Yamaha. Okay. Λοιπόν, άρα κρατάμε αυτό. Για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό. Του χρόνου θα δοθεί μάχη. Ναι. Λοιπόν, αυτό είναι το πιο σημαντικό και αν το λέει ο γκουρού, ο Δημήτρης, το πιστεύουμε. Γιατί το θέλουμε κιόλας, να υπάρχει μεγαλύτερη μάχη. Κάπου εδώ θα έλεγα ότι... Βεβαίως. Έτσι. Όλοι θέλουμε να υπάρχει ενδιαφέρον σε κάθε άθλημα, πόσο μάλλον στα μηχανοκίνητα και στις μοτοσυκλέτες, ειδικά όπου ο ανταγωνισμός όταν υπάρχει είναι τρομερός. Όταν ένας προσπεράσει, φοβερά. Όταν φεύγει ο άλλος, εξαφανίζεται. Ναι. Λοιπόν. Κάπου εδώ λοιπόν θα έλεγα ότι τέλειωσε η τελευταία εκπομπή για το MotoGP του 2019. Θα δώσουμε ραντεβού για τις αρχές της επόμενης σεζόν. Έτσι, ελπίζουμε με μεγαλύτερο ανταγωνισμό. Από μένα, τον συνάδελφο Δημήτρη Διατσίδη και τον συνάδελφο Γιώργο Βαρίνο, τις καλύτερες ευχές μας για καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα. Οδηγούμε πάντα προσεκτικά, κράνος, ζώνη ασφαλείας, προσαρμοζόμαστε στις καιρικές συνθήκες. Έτσι, από όλους εμάς λοιπόν. Καλά Χριστούγεννα και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή χρονιά. Πολλά. Γεια σας. Γεια σας.